Γεια χαρά, Σάκης εδώ από το GameOver.gr και σήμερα είμαι εδώ για να σας δείξω το Little Big Planet του PlayStation Vita. Ένας τίτλος που κυκλοφόρησε πριν λίγες ημέρες στα ευρωπαϊκά καταστήματα και εμένα προσωπικά με ενθουσίασε. Είχα πολύ καιρό να ευχαριστηθώ ένα καλό παιχνίδι στη νέα φορητή κονσόλα της Sony. Πριν πάμε στα του παιχνιδιού, να ξεκαθαρίσουμε τα εξής. Πρώτα απ' όλα, στην ανάπτυξη δεν βρίσκεται η Media Molecule, αλλά βρίσκονται τα Tarsier Studios, η Tarsier Studio, δεν ξέρω, κάπως έτσι τέλος πάντων, από τη Σουηδία και η Double Eleven από την Αγγλία. Ωστόσο, στην ανάπτυξη βοήθησαν εσωτερικές ομάδες της Sony και τη γενικότερη επίβλεψη είχε φυσικά η Media Molecule. Αλλά, επαναλαμβάνω, δεν ήταν αυτή υπεύθυνη. Κάποιοι από εσάς θα φοβηθήκατε, όταν ακούσατε, διαβάσατε, είδατε ότι δεν βρίσκεται η Media Molecule πίσω από αυτόν τον τίτλο. Αν θέλετε την άποψή μου, αυτό είναι θετικό για το παιχνίδι, διότι οι νέοι άνθρωποι έφεραν και πολλές νέες ιδέες, φρέσκες ιδέες. Και εννοείται τα χαρακτηριστικά του Vita, οι δυνατότητες, η μπροστά touch, το touchpad πίσω, το γυροσκόπιο, έδωσαν πολλά νέα χαρακτηριστικά στο gameplay, νέα στοιχεία, έδωσαν γενικότερα μια έτσι φρέσκια δομή στο παιχνίδι. Ας μην πολυλογούμε όμως, πάμε στα του παιχνιδιού. Όπως και κάθε Little Big Planet, έτσι και αυτό, ξεκινάμε με ένα sack boy ή sack girl, ο δικός μου είναι πολύ cool εδώ πέρα, σε ένα pod. Και έχουμε τις τρεις επιλογές. Πρώτα απ' όλα, το story, το single player campaign που λένε και στο Call of Duty. Δεύτερον, το community, εδώ μπορούμε να κατεβάσουμε, να παίξουμε, να βαθμολογήσουμε και γενικότερα να έρθουμε σε επαφή με δημιουργίες άλλων παικτών. Και το My Levels. Στο My Levels μπορούμε να δημιουργήσουμε δικές μας πίστες, δικά μας επίπεδα. Έχουμε πραγματικά χιλιάδες επιλογές και μετέπειτα να τις περάσουμε στο community και να τις μοιραστούμε με φίλους μας και με την κοινότητα γενικότερα. Πάμε όμως να δούμε το story mode. Στο story mode βλέπετε έχουμε έναν πλανήτη ο οποίος χωρίζεται σε πόσους είναι, 5, 6, 7 κόσμους. Εγώ βρίσκομαι στον τελευταίο, απλά περιμένω για να το τελειώσω, να τελειώσω με όλους τους υπόλοιπους το 100%. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Δεν θα σας δείξω πίστα από προχωρημένο στάδιο. Ας δούμε από την δεύτερη πίστα. Λοιπόν, υπάρχει story, το οποίο story, εντάξει, κλασικά, ένας πολύ κακός θέλει να κάνει κακό σε αυτόν εδώ τον πλανήτη και εμείς, μαζί με διάφορους χαρακτήρες μέσα από το παιχνίδι, θα προσπαθήσουμε να τον αποτρέψουμε. Κάθε κόσμος έχει τη δική του θεματολογία, το δικό του εικαστικό και τη δική του μίνι ιστορία. Στο συγκεκριμένο, που μόλις θα φορτώσω, είναι μια κοπελίτσα η οποία βοηθάει ζητάει τη βοήθειά μας. Αυτή είναι η κοπελίτσα που μόλις είπα. Λοιπόν, ωραία, έχω τον έλεγχο του Sackboy. Τι γίνεται τώρα? Καταρχάς, μπορούμε να κάνουμε, εννοείται, αλλαγές στην... Όχι, εδώ θα πατήσω Don't Allow to Join. Και μιας και το είδαμε μπροστά μας, να πούμε ότι υπάρχει co-op στο παιχνίδι, online co-op, μπορείτε να παίξετε με φίλους σας ή με και με αγνώστους μέσα στο PSN. Δουλεύει άψογα, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Εγώ προσωπικά το δοκίμασα και είναι όπως όλα τα υπόλοιπα Little Big Planet. Cool, που λένε και οι Αμερικάνοι. Fun. Και cool και fun. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο, βλέπετε ότι υπάρχει ένα διακεκομένο μπλε σημείο που μπορώ να το αγγίξω, να γυρίσω τη ροδέλα και να ανοίξει η γέφυρα, για λίγα δευτερόλεπτα βέβαια, ώστε να προχωρήσω απέναντι. Θα σας δείξω και αυτό εδώ το σημείο. Εδώ αντί για μπλε είναι πράσινο, που σημαίνει ότι πρέπει να χρησιμοποιήσω το πίσω touchpad με τα δάχτυλά μου για να ανοίξω την πλατφόρμα και να περάσω απέναντι. Όπως και εδώ, να κατεβάσω την πλατφόρμα, να ανέβω πάνω. Κάπως έτσι λειτουργούν κάποια έτσι σημεία με το touch. Θα πείτε τώρα, αυτό θα κάνουμε όλη την ώρα, θα βάζουμε τα δάχτυλά μας στην οθόνη? Όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Ωστόσο, ναι, θα χρειαστείτε αρκετές φορές να βάλετε τα δάχτυλα μπρος και πίσω στην οθόνη και να γενικότερα να χρησιμοποιήσετε το γυροσκόπιο. Μη σας τρομάζει, γιατί και εγώ τον ίδιο φόβο είχα, αλλά οφείλω να ομολογήσω ότι είναι εντυπωσιακό, δουλεύει άψογα, έχουν πολύ ωραίες ιδέες μέσα, χρησιμοποιούν πολύ ωραία τα touch κτλ. Οπότε κανένα πρόβλημα, ευπρόσδεκτα στο 100%.
Τα γραφικά δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτα, σε τίποτα όμως, από τις μεγάλες εκδόσεις του PlayStation 3. Τα physics κλασική αξία στη σειρά. Οι υφές εξαιρετικές που σου δίνουν την εντύπωση ότι είναι πραγματικά αυτό που θέλουν να δείξουν, δηλαδή το χαρτόνι είναι χαρτόνι, το ξύλο είναι ξύλο κτλ. Κτλ. Θα σας δείξω λίγο ακόμη από εδώ πέρα. Άνοιξε για λίγο η πόρτα. Η πόρτα λέω, η πλατφόρμα και ανέβηκα πάνω. Λοιπόν, για να ολοκληρώσετε το single player campaign θα χρειαστείτε περίπου 8 με 10 ώρες. Αναλόγως το πόσο ψαγμένοι θα είστε. Έχει διάφορα μυστικά, αυτοκόλλητα, stickers κτλ. Κτλ. Είναι μεγάλο παιχνιδάκι. Για φορητό είναι super, υπέρα αρκετό. Λοιπόν, εκτός από τις κεντρικές πίστες που πρέπει να τελειώσουμε για να προχωρήσουμε στο campaign, υπάρχουν και κάποια mini games πίστες επίπεδα, τα οποία ξεκλειδώνονται αφού μαζέψουμε κάποια συγκεκριμένα κλειδιά μέσα μέσα στις πίστες, στα επίπεδα. Το συγκεκριμένο ζητάει να γυρίσουμε έτσι τη συσκευή. Μπορείτε να την παίξετε τοπικά με έναν φίλο σας, τοπικά στο ίδιο μηχάνημα. Εγώ χειρίζομαι αυτό το ρομποτάκι με τα πλήκτρα και τον αναλογικό, ενώ ο φίλος μου απέναντι, εγώ είμαι μόνος μου τώρα, με αφήσανε μόνο μου, χειρίζεται έτσι το ρομποτάκι από εδώ και γενικότερα πέφτει ξύλο. Έχει πολύ χαβαλέ, πολλά mini games πραγματικά έχουν πολύ πλάκα και είναι πολύ ωραίο, ευχάριστο να ξεφεύγετε λίγο από το βαρύ single player και να ξεσκάτε σε ένα mini game. Δεν θα σας δείξω άλλο από single player, δεν θέλω να σας το χαλάσω γιατί έχει πραγματικά πολύ ωραίες ιδέες, όμορφους σχεδιασμούς στις πίστες, όμορφους σχεδιασμούς στις πίστες και δεν λέει να σας το χαλάσω. Πάμε να δούμε τι παίζει με το community. Μπορούμε να διαλέξουμε, να μπούμε στο μενού και να διαλέξουμε μία πίστα η οποία έχει βαθμολογηθεί υψηλά από τους υπόλοιπους παίκτες. Μπορούμε να την κατεβάσουμε ή να την παίξουμε εκείνη τη στιγμή, εκείνη την ώρα, on the fly, streaming δηλαδή. Μπορούμε όμως να την βάλουμε να κατεβαίνει και εμείς να κάνουμε κάτι άλλο στο παιχνίδι. Όπως βλέπετε υπάρχουν περίπου 11.422, περίπου, μου αρέσει που λέω περίπου, levels από παίκτες που δημιούργησαν και ανέβασαν στο διαδίκτυο, στο PSN. Θεωρώ ότι όσο περνάει ο καιρός και το παιχνίδι φτάνει σε περισσότερα χέρια, αυτό το νούμερο εδώ θα ανεβαίνει με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Δοκίμασα μερικές δημιουργίες από κάποια παλικάρια και έχουν κάνει απίθανη δουλειά, απίθανη όμως. Οπότε αν τυχόν είστε κάτοχοι του Little Big Planet, του συγκεκριμένου, δείτε οπωσδήποτε τι έχουν κάνει τα παλικάρια εδώ μέσα. Μέχρι και κάτι arcade παιχνίδια τύπου Frogger και τα λοιπά. Αυτά και με το community, πολύ πράγμα με το community. Και το τελευταίο mode, ας το πούμε έτσι, είναι το My Levels, δηλαδή ο Creator. Μπορούμε εδώ να δημιουργήσουμε τις δικές μας πίστες. Εγώ είμαι λίγο σκράπας εδώ πέρα, δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα, δηλαδή ούτε κατά διάνοια να πλησιάσω εκείνα τα τέρατα που φτιάχνουν κάποια παλικάρια, τα οποία είναι και απλοί χρήσεις, δεν είναι δηλαδή developers κτλ. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρουν. Τέλος πάντων, το μοναδικό που μπορώ να κάνω εγώ είναι να αλλάξω χρώμα στο Sackboy μου και να προσθέσω διάφορα αντικείμενα στον κόσμο, όχι από εδώ, αλλά από εδώ. Βλέπετε μπορώ να περιηγηθώ στα μενούς με την οθόνη αφής. Βέβαια εμένα λίγο με δυσκολεύει γιατί έχω κάτι δαχτυλάρες να. Κοιτάξτε τι κάνω εγώ, απλά βάζω πολλά μπαλάκια του ping pong στον αέρα και όταν έρχομαι στο play mode χαίρομαι που πέφτουν και κάνουν physics. Δεν είναι φανταστικό? Άντας κάνουμε και save changes. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά tutorials για το πώς να δημιουργήσετε, πώς να κάνετε upload, τι είδους εμπόδια και patterns να βάλετε μέσα στις πίστες ώστε να φαίνεται πιο όμορφο κτλ. Λοιπόν, εγώ είμαι σε play mode της πίστας που έπαιξα και κοιτάξτε, πολύ χαριτωμένα εδώ πέρα, παίζω με τα μπαλάκια του ping pong.
Braveheart.gr είμαι μέσα, βαθμολογήστε με. Εντάξει, έχω τρομερή δημιουργία, έτσι δεν μπορείτε να πείτε. Πλάκα κάνω. Αυτά με το παιχνίδι, παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Βαθμολογία από εμένα είναι 9,5. Ναι, τόσο ψηλά. Το παιχνίδι είναι εκπληκτικό. Ίσως είναι και το καλύτερο Little Big Planet που έχει κυκλοφορήσει. Όσο παράξενο και βαρύ και αν ακούγεται. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όλους τους φίλους που έχουν PlayStation Vita. Ακόμα και σε αυτούς που δεν γουστάρουν τέτοια έτσι χαριτωμένα και διασκεδαστικά παιχνιδάκια. Το συγκεκριμένο πραγματικά πιστεύω ότι θα το γουστάρετε μέχρι τελικής πτώσεως. Αυτά, παιδιά, να είστε καλά, να παίζετε παιχνίδια. Γεια χαρά!